Chi alleva dovrebbe tenere conto di questa cosa essenzialmente, che se una femmina, intanto si alleva sulle femmine. Όποιος λοιπόν εκτρέφει πρέπει να έχει αυτή τη σκέψη και κυρίως όσον αφορά τις θηλυκές. Perché il maschio si trova sempre. Γιατί ο αρσενικός πάντα βρίσκεται. L'allevatore che ha due maschi in canile non ha le idee chiare. Un allevatore che ha due maschi nel suo canile non ha le idee chiare. Όποιος εκτροφέας έχει δύο επιβίτρους, δύο αρσενικούς στο εκτροφείο του, μάλλον δεν έχει καθαρές τις ιδέες. Perché non ci sono grandi cani senza grandi madri. Δεν υπάρχουν μεγάλα σκυλιά χωρίς μεγάλες μητέρες. Non tutte le femmine però devono fare figli. Όχι όμως όλες οι θηλυκές πρέπει να κάνουν κουτάβια, να ζευγαρωθούν. E su questo io credo che bisogna essere, che l'allevatore deve essere molto severo. Και σε αυτό πρέπει να είναι πολύ σοβαρός και αυστηρός ο εκτροφέας, κυρίως με τον εαυτό του. Perché se perdona la sua femmina sta pigliandosi in giro da solo. Αν λοιπόν συγχωρεί τη θηλυκιά του, σημαίνει ότι κοροϊδεύει τον εαυτό του. Il primo criterio di selezione di una fattrice è il carattere della fattrice. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που μετράει σε μια θηλυκιά αναπαραγωγής είναι ο χαρακτήρας της. Per allevare bisogna partire dalle fattrici. Για να ξεκινήσει κανείς την εκτροφή, θα πρέπει να ξεκινήσει εκτρέφοντας θηλυκές, εστιάζοντας εκεί την προσοχή του. Io credo che un allevatore dovrebbe comprare una fattrice, la prima. Προσωπικά πιστεύω ότι ένας εκτροφέας πρέπει να αγοράζει μία θηλυκιά αναπαραγωγής. Και μετά να κάνει allevamento interno, no? Sul suo allevamento, col και proprio μετά lavoro. να ξεκινήσει με τη δικιά του θηλυκιά εσωτερικής απαραγωγής. Perché chi vi dà un cane non vi dà il miglior cane. Γιατί όποιος σας δίνει ένα σκύλο, δεν σας δίνει τον καλύτερο σκύλο. E un allevatore non vi darà mai la migliore femmina. Και ένας εκτροφέας δεν θα σας δώσει ποτέ την καλύτερη του θηλυκιά αναπαραγωγής. Io lo dico sempre ai miei allevatori e loro lo sanno, mi sopportano, però io dico loro la verità. Εγώ το λέω πάντα στους εκτροφείς μου και με ανέχονται για αυτό που τους λέω, ότι κανείς εκτροφέας δεν δίνει την καλύτερη θηλυκιά του. E allora se uno vuole migliorare la razza in un paese deve allevare, deve sacrificarsi e allevare in proprio, scegliere gli stalloni, però lavorare, selezionare e stabilizzare le proprie fattrici. Αν κανείς λοιπόν στη χώρα του θέλει να βελτιώσει την εκτροφή της ράτσας αυτής, θα πρέπει να ασχοληθεί, θα πρέπει να θυσιαστεί και να ασχοληθεί με την δική του παραγωγή, προσέχοντας την εκτροφή των θηλυκών. Una cagna è al 90% come nasce. Μία θηλυκιά κατά 90% πώς γεννιέται. Quindi chi alleva, e questa cagna l'ha allevata lui, non l'ha comprata, sa com'è la fattrice. Επομένως, αυτός που κάνει την εκτροφή γνωρίζει πώς είναι η θηλυκιά του. Le performance, lo ZTP, il TOC, servono per orientare l'allevamento. Προγράμματα ZTP και TOC χρησιμοποιούνται ακριβώς για το λόγο αυτό, να βελτιώσουν την εκτροφή. Και είναι πολύ σημαντικό portare i cani a queste prove perché così l'allevatore si rende conto se le sue impressioni sono vere. Και είναι πολύ σημαντικό ένας εκτροφέας να φέρει τους σκύλους του σε αυτά τα τεστ, έτσι ώστε να καταλάβει τα σημεία του. Però se una femmina o anche un maschio per superare una prova come il tocco, come lo ZTP, devono essere lavorati per un anno, non sono buoni per allevare. Αν λοιπόν ένας εκτροφέας καταλάβει ότι ένας σκύλος devono essere addestrati per un anno. Αν πρέπει λοιπόν πρέπει να δουλευτούν ένα χρόνο για να παρουσιαστούν στις πρόβες αυτές, τότε δεν αξίζει τον κόπο, δεν είναι καλά σκυλιά για να συνεχίσουν την καριέρα αυτή. È l'allevatore che fa la razza. Είναι ο εκτροφέας που φτιάχνει τη ράτσα. Ed è giusto fidarsi. Και είναι σωστό να εμπιστευτεί. Parlando chiaro. Μιλώντας ξεκάθαρα. Ragionare con gli allevatori che si conoscono. Και μιλώντας και διαλογίζοντας με τους εκτροφείς της ράτσας. Sto cercando di dirvi quello che ho detto e che vado dicendo da tanto tempo. Προσπαθώ να σας πω κάτι που λέω κάτι εδώ και πολύ καιρό.
Cioè che l'allevamento in un paese non migliora importando cuccioli. Ότι η εκτροφή σε μια χώρα δεν βελτιώνεται φέρνοντας κουτάβια από το εξωτερικό, κάνοντας import από το εξωτερικό. E non migliora comprando cuccioli dai commercianti, che sono una piaga in Europa. Και φυσικά δεν βελτιώνεται αγοράζοντας κουτάβια από εμπόρους που αποτελούν μια πληγή για το θέμα της εκτροφής. Il terzo sistema è l'autocross. Ο τρίτος τρόπος εκτροφής, το Che autocross. dice io voglio vedere che cosa ho, Λέει o da λοιπόν dove partire, ότι εγώ θέλω να δω τι έχω και από πού θα ξεκινήσω. e accoppio due cani che non hanno nessun parente tra loro nelle prime 5 generazioni, 4 Και generazioni. θα διασταυρώσω απογόνους που δεν έχουν κανέναν κοινό απόγονο για τις 5 προηγούμενες γενιές. Πρόγονο, συγγνώμη. 4, 5, 4, 5. È una pazzia. Αυτό είναι μια τρέλα. È una pazzia scientificamente. Είναι επιστημονικά αποδεδειγμένη τρέλα. Perché vuol dire lasciare al caso Γιατί σημαίνει ότι αφήνουμε στην τύχη quello che già è caso. εκείνο που ήδη είναι τύχη. Cioè il problema che l'allevatore ha Το πρόβλημα που πραγματικά ο εκτροφέας έχει è capire se tutto quello che risulta dalle performance είναι να καταλάβει ότι όλο αυτό που είναι αποτέλεσμα των carattere del cane, ο χαρακτήρας, displasia del cane, η δυσπλασία, forma del tronco, taglia, rapporti tra i diametri. όλα τα χαρακτηριστικά που αφορούν τα σωματικά, τη μορφολογία του σκύλου, che è fenotipo, που είναι ο φαινοτύπος. assomiglia al genotipo. Μοιάζει στο γενότυπο. Si ragiona studiando il pedigree della femmina. Ξεκινάμε από τη μελέτη του πεντιγκρί της θηλυκιάς. Si ragiona cercando di capire i difetti che si vogliono correggere Προσπαθούμε να καταλάβουμε τα μειονεκτήματα della femmina, που θα πρέπει να διορθωθούν στη θηλυκιά. che non si possono correggere tutti in una volta. Και δεν μπορούν να διορθωθούν όλα με την πρώτη, με τη μία φορά. Quindi bisogna darsi delle priorità. Επομένως θα πρέπει να δοθούν προτεραιότητες. Bisogna guardarli, capirli, rendersi conto che sono Θα πρέπει delle κανείς να τα δει, να καταλάβει e capire da dove vengono. και να καταλάβει από πού προέρχονται. Cioè prima di ricercare come si corregge il pregio, bisogna capire negli antenati della cagna Il difetto, no? da dove viene il difetto. Πριν λοιπόν κανείς ξεκινήσει να διορθώνει το μειονέκτημα, θα πρέπει να καταλάβει από πού έχει προέλθει το μειονέκτημα αυτό στους προγόνους. Ora questi ragazzi che sono qua dicono va bene, ma io ho preso un cucciolo 2 anni fa, come faccio a sapere chi era Guisilo o Nord Stammo? Μερικοί λοιπόν που είστε εδώ θα λέτε, εγώ παραδείγματος χάρη αγόρασα ένα σκύλο πριν από 2 χρόνια, πώς θα μπορέσω να το καταφέρω αυτό? O Elisir o Gemon. Cosa non capisci? Φέρνει το παράδειγμα ότι κάποιος από εσάς έχει αγοράσει ένα σκύλο εδώ και 2 χρόνια. Πώς λοιπόν θα Σενόλιο καταλάβει μάλιστη. τα μειονεκτήματα αυτά αν δεν έχει δει ποτέ τους προγόνους? Semmai si comincia, però mai si arriva. Scusi, può ripetere? Semmai si comincia, mai si arriva. Αν κανείς όμως δεν ξεκινήσει, δεν θα φτάσει ποτέ, δεν θα καταλήξει κάπου. È un ragionamento importante nell'allevare che cambia le cose. Είναι ένας τρόπος σκέψης πάνω στην εκτροφή που πραγματικά αλλάζει τα πράγματα, μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Quindi bisogna capire, se non si capisce chiedere, il club può dare una mano in questo. Αν λοιπόν κανείς δεν μπορεί να καταλάβει, πρέπει να ρωτήσει και το κλαμπ θα πρέπει να δώσει βοήθεια σε αυτό. Per sapere, per esempio, quale dei nonni della mia cagna aveva gli occhi chiari. Για να ξέρει, για παράδειγμα, ένας ιδιοκτήτης ποιος από τους γονείς ή τους προγόνους είχε ένα ανοιχτό μάτι. Oppure quale dei nonni o dei prononni era lungo. Ή ποιος era lungo. Ποιος από τους προγόνους ήταν μακρύς.
Io non vi sto parlando dello standard, perché lo standard ve lo siete letto, se avete dei chiarimenti da chiedere me li chiederete dopo. Δεν σας μιλάω για το στάνταρ. Αν αργότερα θέλετε κάποιες διευκρινήσεις πάνω στο στάνταρ, θα με ρωτήσετε αργότερα. Intanto uno che ha una cagna da accoppiare come il padre e come la mamma lo deve sapere, se le deve andare a guardare. Εν τω μεταξύ, αν κάποιος πρέπει να διασταυρώσει μια σκλίτσα, πρέπει να ξέρει πώς είναι ο πατέρας και η μητέρα. E allora questi cani che portavano il difetto, questo è lo studio del pedigree, perché uno dice io faccio lo studio del pedigree, chissà che cerchi, bisogna... Αυτό λοιπόν είναι η μελέτη του pedigree. Πρέπει να ψάχνει κανείς. Questi cani che portavano i difetti che la femmina ha, la femmina in esame ha, come vedete io parlo della femmina, non parlo del maschio, non vanno richiamati nel pedigree. Όπως βλέπετε λοιπόν, εγώ μιλάω για τη θηλυκιά και βλέποντας το pedigree της, τα μειονεκτήματά της λοιπόν εκεί δεν φαίνονται. Questa è la prima fase dello studio dell'inbreeding. Che significa richiamo di progenitori, diciamo. Αυτή είναι η πρώτη φάση μελέτης για τη διαδικασία του inbreeding. Prima fase. Lui ha qualcosa da dire. Παρακαλώ. Ερωτήσεις, le domande le facciamo dopo oppure la interrompiamo? No, no, sempre quando volete. Όποτε θέλετε εσείς. Così mi aiutate, se no mi perdo. Στην πρώτη φάση μελέτης του pedigree για τα μειονεκτήματα. Il signore voleva sapere se per quanto riguarda la prima fase dello studio dell'inbreeding ci interessano i genitori soltanto dell'altra cucciolata, il resto della cucciolata, i fratelli. Solo la mamma e i nonni. Lo studio dell'inbreeding, questa è una domanda molto seria. Είναι μια πολύ σοβαρή ερώτηση αυτή που κάνετε. Lo studio dell'inbreeding uno lo fa per come lo può fare lui. Κανείς κάνει τη μελέτη του inbreeding όπως αυτός μπορεί να την πραγματοποιήσει με τα στοιχεία που μπορεί να έχει στη διάθεσή του. Le associazioni di razza, cosa dice? Secondo lei quale sarebbe il metodo migliore? Aspetta. Περιμένετε. Lo fa come lo può fare lui. Quindi l'associazione di razza potrebbero dare una mano a chi vuole allevare, no? Το κάνει με τον τρόπο του, αλλά θα του δώσει κάποιες indication για το πώς θα κινηθεί. Con dei ragionamenti un po' più complicati di Με questo. σκέψεις λίγο πιο σύνθετες από αυτές. Lo studio dell'inbreeding si fa su 7 generazioni. Η mελέτη για το inbreeding γίνεται σε 7 γενιές. Però lasciamo perdere sto ragionamento. Ας το αφήσουμε όμως αυτό το σύνθετο κομμάτι. Certamente che uno, se vuole accoppiare una cagna e vuole correggere un difetto, 2 difetti di questa cagna. Αν θέλει λοιπόν κανείς να ζευγαρώσει μια θηλυκιά θέλοντας να διορθώσει 2 μειονεκτήματά της, Deve capire se li può correggere. πρέπει να καταλάβει πρώτα αν μπορεί να τα διορθώσει. E se lavora in inbreeding, Και αν δουλεύει κατά τη συνθήκη του inbreeding, deve escludere dal richiamo tutti i cani, io ho detto 1 o 2 generazioni, tutti i cani che portavano quel difetto. θα έπρεπε λοιπόν να αποκλείσει από τη διασταύρωση όλους αυτούς τους σκύλους που φέρουν το συγκεκριμένο μειονέκτημα. 2, trovare se li trova. Και να βρει, δεύτερον, να βρει, αν μπορεί να βρει, Quali stalloni ποιοι επιδίδωρες, ποια αρσενικά, hanno il pregio corrispondente έχουν το αντίστοιχο πλεονέκτημα. e quale è quello Και ποιο είναι εκείνο che ha progenitori comuni con la cagna. που έχει προγόνους κοινούς με τη συγκεκριμένη θηλυκιά. Questo è tutto lo studio del pedigree reso Αυτό semplice. είναι ουσιαστικά όλη η σκέψη της μελέτης στο inbreeding απλουστευμένα.